κυρία Μάτσα που έλεγε η μεγαλύτερη ανελευθερία είναι η εξάρτηση. Και εδώ θέλω να συμπληρώσω ότι όταν λέμε εξάρτηση δεν εννοούμε μόνο τα ναρκωτικά. Εννοούμε το τσιγάρο, εννοούμε το ποτό, εννοούμε το καταναλωτισμό και κάθε μορφή δάνειο. Ακόμα και η τηλεόραση βέβαια τρέφεται από αυτό, άρα δεν πρέπει να είμαι πιο χαρτοπέδινο, ο τζόγος, τα πάντα. Ναι, αλλά ξέρετε, ας μην τα ισοπεδώσουμε όλα. Όχι, βέβαια, δεν είναι όλα ίδια. Όχι, απλώς λέω ότι η εξάρτηση δεν πρέπει να περιορίζεται μόνο σε κάτι. Και εγώ υποστηρίζω... Με την ίδια έννοια είσαι εξαρτημένος και από το πρόσωπο που ερωτεύεσαι, αλλά ας μην τα ισοπεδώσουμε όλα, παρακαλώ. Απλώς πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω ότι η απενεχοποίηση των ναρκωτικών, των μαλακών ναρκωτικών, πάνω από αυτή τη γενική ταμπέλα υπάρχουν δύο ουσιαστικά τεινά. Το πρώτο είναι η απενεχοποίηση των ίδιων των χρηστών και κατά δεύτερο η πολιτική απόφαση που θα δώσει την νομιμοποίηση της χρήσης μαλακών ουσιών. Και πάνω σε αυτό θέλω να συμπληρώσω ότι μπορεί μεν να έχει απενεχοποιηθεί η χρήση, αλλά από την άλλη, όπως είπαμε, είναι λεπτό το γράμμα του νόμου. Άρα πολύ εύκολα μπορεί κάποιος χρήστης να βρεθεί στη φυλακή και όπως είναι η πλειοψηφία. Από την άλλη, η πολιτική βούληση είναι η εξής. Ουσιαστικά ποιος είναι ο έμπορος. Έμπορος θα είναι τα παράνομα δίκτυα που φέρνουν και όλα τα υπόλοιπα κανάλια, όπως ανέφερε στη συνέντευξη ο κ. Κώστας Καρακώστας και την ηρωίνη κτλ. Ή θα είναι το κράτος που θα απεμπολίσει τα ηθικά παραπετάσματα, γιατί ουσιαστικά το πρόβλημα υπάρχει. Θέλουμε να το δούμε ή δεν θέλουμε να το δούμε. Που ουσιαστικά θα πει εγώ είμαι ο ναρκέμπορος, εγώ θα σας παράσχω τις ουσίες καθαρές με κάποιο έλεγχο προέλευσης και θα σας φορολογήσω. Θα ήθελα επίσης να συμπληρώσω ότι σχετικά με την πρόληψη, που νομίζω ότι είναι το πρώτο και το σημαντικότερο, οι γονείς μου είναι εκπαιδευτικοί και όπως μου αναφέρουν είναι θέμα ταμπού που δεν αναφέρεται πουθενά. Μάλιστα. Έχει μείνει ελάχιστος χρόνος. Παρακαλώ, επιγραμματικά, κύριε Στεφανάκη. Μία φράση. Μια κουβέντα μόνο να απεξαρτηθούμε από το προφανές. Δηλαδή, τα ναρκωτικά δεν είναι κάτι καλό. Θα πρέπει να τα ξεπεράσουμε. Εκεί όμως θέλω να βάλω, δηλαδή, οι λόγοι που οδηγούν στα ναρκωτικά, η ανασφάλεια, η ανέργεια, ψυχολογικά προβλήματα θα συνεχίσουν να υπάρξουν. Εδώ θέλω να βάλω κάτι ερωτηματικά κλείνοντας, παίρνοντας και link από αυτό που τελείωσε η προηγούμενη δημοσιογράφος. Είναι ότι το κράτος ακολουθεί από το 1920 κατασταλτική πολιτική. Δηλαδή απαγόρευση, απαγόρευση, απαγόρευση. Στην Αμερική, όταν είχαμε την απαγόρευση, είχαμε έκρηξη του αλκοολισμού. Στην Ελλάδα, τα στατιστικά χρηστών ναρκωτικών ουσιών αλλά και διακίνηση ναρκωτικών ουσιών συνεχώς αυξάνονται. Αξίζει να σας αναφέρω ότι το 41% των κρατουμένων στις φυλακές της Ελλάδας είναι με υποθέσεις που σχετίζονται με τα ναρκωτικά. Είτε για προμήθεια κατοχή ναρκωτικών ουσιών, είτε με εγκλήματα κατά της ιδιοκτησίας, κλοπές και τα συναφή. Επίσης, το κράτος δίνει 8 δις το χρόνο, έδινε περίπου το 2000 που είδα τα στατιστικά, σε κατασταλτικά μέτρα, δηλαδή στην αστυνομία, στις διοκτικές αρχές, στις φυλακές κτλ. Αυτό το σύστημα απέτυχε. Μήπως έχει έρθει η ώρα να του βάλουμε ένα ερωτηματικό? Μήπως έχει έρθει η ώρα να σκεφτούμε κάπως διαφορετικά για το θέμα των ναρκωτικών? Μήπως, και το λέω με τη συστολή, το λέω με αμφιβολία, το λέω με ένα τεράστιο ερωτηματικό στον ίδιο μου τον εαυτό. Μήπως πρέπει να σκεφτούμε την απελευθέρωση? Ο κύριος Κώστας Τσαρούχας, ο συνάδελφος που έχει ασχοληθεί χρόνια με το θέμα, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κάντε επίλογο, έχετε ένα λεπτό, κύριε Τσαρούχα. Καλησπέρα. Απλώς θα σας πω το εξής. Ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έκανε μια παραδοχή όταν κατέταξε τις εξαρτητικές ουσίες σε 7 ομάδες ανάλογα με τον βαθμό εξάρτησης και τον τύπο εξάρτησης που προκαλούν. Αυτές είναι ο τύπος της μορφίνης που περιλαμβάνει όλα τα οπιούχα, ο τύπος της κάναβης, ο τύπος των ψευδιστησιογόνων, ο τύπος της αφεταμίνης, ο τύπος της κοκαίνης, ο τύπος βαρβιτουρικών αλκοόλ και ο τύπος ΚΝΑΤ που δεν είναι γνωστός στον ευρωπαϊκό χώρο. Όλοι οι τύποι της εξάρτησης προκαλούν ψυχική εξάρτηση, ενώ σωματική εξάρτηση προκαλούν μόνο ο τύπος της μορφίνης και ο τύπος των βαρβιτουρικών και αλκοόλ. Ως προς το διαχωρισμό. Δεύτερον, μιλάτε για τους εμπόρους. Ξέρετε με βάση τη λίστα των συλλήψεων από την ασφάλεια Αττικής τα τελευταία 10 χρόνια ποιοι είναι οι έμποροι? Είναι, κύριε Χατζηνικολάου, ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας ο έμπορος. Διότι συνελήφθησαν 112, από τους οποίους 6 δικηγόροι, 7 αρχιτέκτονες, 3 τοπογράφοι, 5 γιατροί, 2 πολιτικοί μηχανικοί, 1 οικονομολόγος, 1 κοινωνιολόγος και 14 φαρμακοποιοί. Περιλαμβάνονται επίσης 19 αστυνομικοί
και 25 εκπαιδευτικοί. Άρα το πρόβλημα της εμπορίας βρίσκεται δίπλα στο σπίτι μας. Το πρόβλημα των ναρκωτικών δεν είναι πρόβλημα το οποίο είναι κανενός με χαβλιόδοντες ή όπως το φανταζόμαστε τον έμπορο. Αυτός είναι ο έμπορος. Σε ό,τι αφορά το θέμα της δίωξης, σας πληροφορώ ότι το Εφετείο Αθηνών δεν διώκει πλέον για χρήση κανέναν. Εφαρμόζει μια διάταξη του νόμου και ο κύριος Κούγιας, ο κύριος Μαντούβαλος και ο κύριος Στεφανάκης το ξέρουν αυτό και δεν διώκεται πλέον ο χρήστης όταν αποδείξει πραγματικά εξάρτηση. Εκείνο που είναι ντροπή όμως και θέλω να κλείσω με αυτό μόνο είναι ο κύριος Φωτεινόπουλος. Εκεί το ξέρει καλύτερα αν θέλετε να το ρωτήσετε. Η λίστα ντροπής, κύριε Χατζηνικολάου. Η λίστα ντροπής είναι η λίστα αυτών που περιμένουν για να μπουν στη μεθαδόνη. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι. Όχι κύριε Φωτεινόπουλο, σας παρακαλώ να το πω αυτό. Ότι από τη λίστα αυτή των 4.000 στην Αθήνα 4.458 ατόμων και άλλων 1.200 στη Θεσσαλονίκη, οι 300 όταν θα έρθει η σειρά τους να μπουν στο πρόγραμμα θα έχουν ήδη πεθάνει. Μάλιστα. Και αυτό δεν περιποιεί τιμή στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι με αυτό το τελευταίο που είπε ο κύριος Τσαρούχας θα κλείσουμε, με αυτήν την κραυγή αγωνίας αυτών των ανθρώπων που είναι στις λίστες της ντροπής στα ονόματά τους και με τη δική μου δέσμευση ότι αυτή η συζήτηση θεωρείται μη περαιωθήσα και θα επανέλθουμε στο θέμα. Καλή σας νύχτα. Ακολουθεί ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος με μια καυτή εκπομπή.